και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μία σύνοψη των κυριωτέρων γεγονότων στην περιοχή μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή, και πάλι θα ήθελα να εκφράσω τη βαθιά θλίψη για τα θύματα του δυστυχήματος στα Τέμπη, με την ελπίδα και το ελληνικό κράτος, αλλά και το πολιτικό σύστημα να αναλογιστεί τις ευθύνες που φέρει για να μην συμβούν ξανά παρόμοια δυστυχήματα και παρόμοιες τραγωδίες με θύματα κυρίως νέους ανθρώπους. Είχαμε πει στην προηγούμενη εκπομπή, είχε αφήσει ένα χρέος, σε εισαγωγικά, ο πρέσβης ο κύριος Αϊφαντής, σε σχέση με το ζήτημα της συνεκμετάλλευσης. Και γι' αυτό θεωρήσαμε σωστό να τον φιλοξενήσουμε για άλλη μια φορά στην εκπομπή μας και τον ευχαριστούμε γι' αυτό, για να θίξουμε και το χρωστούμενο θέμα, αλλά και μια σειρά από άλλα θέματα που μεσολάβησαν από την προηγούμενη εκπομπή μέχρι σήμερα. Κύριε Πρέσβη. Ευχαριστώ, κύριε Καλεντερίδη, για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη χαρά για μένα και ελπίζω να πούμε ενδιαφέροντα πράγματα, να τα βρουν ενδιαφέροντα όσα θα πούμε οι τηλεθεατές. Ναι, φυσικά ήρθε δυστυχώς το δυστύχημα των Τεμπών και έβαλε σε δεύτερο ή σε καθόλου πλάνο το θέμα της συνεκμετάλλευσης που είχε περάσει στην ελληνική επικαιρότητα μέσα από δημοσιεύματα, ακόμα και με δηλώσεις υψηλόβαθμων πολιτικών παραγόντων και μάλιστα του κυβερνώντος κόμματος. Τι είναι λοιπόν συνεκμετάλλευση, ποιοι επιδιώκουν να γεφυρωθεί το χάσμα και, ή αν θέλετε, να διευθετηθούν οι διαφορές, έτσι ονομάζουν τις διεκδικήσεις της Τουρκίας, και να πάμε σε συνεκμετάλλευση των κοιτασμάτων της Ανατολικής Μεσογείου, του Λιβικού Πελάγους και του Αιγαίου. Τι είναι λοιπόν αυτό το ζήτημα? Μπορείτε, από την εμπειρία που έχετε από το Υπουργείο Εξωτερικών και από τις θέσεις που υπηρετήσατε, μπορείτε να μας μιλήσετε γι' αυτό? Κύριε Καλεντερίδη, ευχαρίστως. Για τους τηλεθεατές να πούμε ίσως κάτι που για άλλους είναι, για τους πιο εξειδικευμένους είναι αυτονόητο. Συνεκμετάλλευση υπάρχουν σε κοιτάσματα τα οποία κίνται εκατέρωθεν του κοινού ορίου. Δηλαδή το Ιράν και το Κατάρ έχουν οριοθετήσει, το κοίτασμα Πάρς 1 εκτείνεται και από εδώ και από εκεί εκατέρωθεν του ορίου, αντλεί συνεπώς το Κατάρ φυσικό αέριο από αυτό το κοίτασμα και πληρώνει στο Ιράν ένα ποσό, διότι το Ιράν αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να κάνει γεωτρήσεις λόγω του εμπάργου. Κύριε Πρέσβη, να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι υπάρχουν τεχνικές δυνατότητες με βάση τις οποίες ορίζεται επακριβώς τι αναλογεί στην κάθε χώρα. Δηλαδή 45% στη μία χώρα, 55% στην άλλη. Με ακρίβεια, διότι αυτό έγινε και στο κοίτασμα Αφροδίτη, στο τεμάχιο 12 της Κύπρου, όπου αναλογεί νομίζω ένα ποσοστό 4% στο Ισραήλ. Ακριβώς. Και ακόμα και αυτό οριοθετήθηκε και δόθηκε. Αυτό πώς προκύπτει? Ναι. Προκύπτει από την οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Όχι, εννοώ υπάρχουν τεχνικές μέθοδοι να κατεβαίνουν κάτω και να δουν τι εκτείνεται μέσα στην ΑΟΣ. Ναι. Λοιπόν, γίνεται πλήρης χαρτογράφηση. Όπως λοιπόν μας το εξηγείτε, είναι λογικό όταν γίνει οριοθέτηση και βρεθεί κοίτασμα, δεν μπορούν να μπουν δύο εξέδρες, και να μπουν δύο εξέδρες δεν μπορεί να γίνει άντληση. Πρέπει να γίνει ενιαία άντληση και να αποδίδεται το ποσοστό που ανήκει στον καθένα, να αποδίδεται σε... Άρα πρέπει να υπάρξει οριοθέτηση. Και για να υπάρξει οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης πρέπει να αποφασιστεί ποια είναι η έκταση των χωρικών υδάτων κάθε κράτους στην περιοχή. Μετράμε εκεί που τελειώνουν τα χωρικά ύδατα, η αποκλειστική οικονομική ζώνη αρχίζει από εκεί που τελειώνουν τα χωρικά ύδατα, άρα αν είναι 3 ναυτικά μίλια από τη στεριά, μπορεί να είναι 6, μπορεί να είναι 8, μπορεί να είναι 12. Πρέπει λοιπόν πρώτα να ορίσουμε τα χωρικά μας ύδατα. Και αυτό είναι μια πράξη που δεν την κάνουμε σε συνεργασία με τους Τούρκους, την κάνουμε μόνοι μας. Και δεν θεωρείται μονομερής ενέργεια? Δεν είναι καθόλου μονομερής ενέργεια. Το διεθνές δίκαιο δεν έχει βρει άλλη μέθοδο. Θα ήταν παγκόσμια πρωτοτυπία να οριοθετήσουμε τα χωρικά μας ύδατα μπροστά στην ανοιχτή θάλασσα, δεν υπάρχουν απέναντι ακτές,
και να πάρουμε την άδεια κάποιου άλλου. Αν είναι να πάρουμε την άδεια κάποιου άλλου, εγώ θα πρότεινα να πάρουμε την άδεια της Αργεντινής και όχι της Τουρκίας. Λοιπόν, μόνοι μας το ασκούμε, να είμαστε σοβαροί. Μετά θα πρέπει να οριοθετήσουμε την αποκλειστική οικονομική ζώνη Κύριε στην Πρέσβη, Ανατολική Μεσόγειο. συγγνώμη, γιατί είναι ζητήματα που μας παρακολουθούν και άνθρωποι που δεν έχουν ειδικές γνώσεις. Άρα, κατά την άποψή σας, πρέπει να προηγηθεί η επέκταση των χωρικών υδάτων στα 12 ή όπου αποφασίσει η ελληνική κυβέρνηση προχθές. και στη συνέχεια να κινηθούμε στην κατεύθυνση της οριοθέτησης με την Τουρκία. Ακριβώς. Πρέπει να κλείσουν με ευθείες γραμμές οι κόλποι και να επεκτείνουμε μέχρι τα 12 ναυτικά μίλια που μας δίνει δικαίωμα και υποχρέωση ταυτόχρονα. Είμαστε η μόνη χώρα που δεν το έχει πράξει. Στον κόσμο. Η μόνη χώρα που δεν το έχουμε πράξει. Όταν το κάνουμε αυτό, μπορούμε να πάμε σε οποιοδήποτε διεθνές δικαιοδοτικό όργανο και με βάση ένα συνυποσχετικό και να ζητήσουμε από το διεθνές δικαιοδοτικό όργανο να τραβήξει το φράχτη. Αυτό προϋποθέτει ότι έχουμε ξεκαθαρίσει τι μας ανήκει και τι ανήκει. Δηλαδή να καθορίσει τις όριες γραμμές. Τις όριες γραμμές, να τραβήξει το φράχτη. Ναι. Η Τουρκία, αυτά όλα που ανέφερα αποτελούν ευσεβείς πόθους της ελληνικής πλευράς. Η Τουρκία λέει απλούστατα ότι ξέρετε τα νησιά, άρα άλλα από τα νησιά δεν σας ανήκουν καθόλου, τα έχετε καταλάβει παράνομα, ο κύριος Κιλιντσάρογλου. Και ο κύριος Ερντογάν λέει ότι ωραία, και αυτά που έχετε νόμιμα και για αυτά που έχετε παράνομα δεν δικαιούστε αποκλειστικής οικονομικής ζώνης παρά μόνο 6 μίλια χωρική θάλασσα, χωρικά ύδατα. Ναι. Συνεπώς, κάποιος που αμφισβητεί το οικόπεδό σου, το σπίτι σου, δεν μπορείς να πας να τραβήξεις το όριο, διότι ο άλλος σου λέει ότι το δικό σου οικόπεδο είναι δικό μου. Όχι, μισό λεπτό. Η Τουρκία, εξ όσων γνωρίζω, θεωρεί ότι η οριοθέτηση θα πρέπει να γίνει με γραμμές βάσης τις ακτές τις μικρασιατικές και τις ακτές της Ηπειρωτικής Ελλάδας. Ακριβώς, ούτε καν της Εύβοιας. Να μετρηθεί δηλαδή η μέση απόσταση και εκεί είναι ο 25ος μεσημβρινός, εκεί που τελειώνει η γαλάζια πατρίδα. Πάνω σε αυτό δηλαδή βασίζεται σε αυτή την υπόθεση της Τουρκίας ότι τα νησιά δεν δικαιούνται ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα, στηρίζεται και το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Ακριβώς. Τώρα, με συγχωρείτε που παρεμβαίνω, αλλά προσπαθώ όχι, παρακαλώ, μέσα από το διάλογο. Να απλουστεύσω, αν θέλετε, τις έννοιες για να Όταν λοιπόν ερωτήθηκε η κυρία Μπακογιάννη, με όλο το πολιτικό βάρος που έχει η άποψή της και η επιρροή της. Και Υπουργός Εξωτερικών. Πρώην Υπουργός Εξωτερικών. Ρωτήθηκε από τον κύριο Σαχίνη στην εκπομπή του, στο Νέα Κρήτη, στις Αντιθέσεις, ρωτήθηκε αν τώρα είναι η στιγμή να επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα και να κλείσουμε με γραμμές βάσης τους κόλπους. Απάντησε ότι είναι κατηγορηματικά αντίθετη και αντιπρότεινε να περιμένουμε να υπάρξει με την επίνευση των Αμερικανών μια διεθνής διάσκεψη για την Ανατολική Μεσόγειο, όπου θα ρυθμίσει όλα τα εκκρεμή θέματα, δηλαδή πόσο πλάτος θα έχουν τα χωρικά μας ύδατα και πού, πόση θα είναι η αποκλειστική οικονομική ζώνη και το θέμα της συνεκμετάλλευσης. Αυτή η πρόταση της κυρίας Μπακογιάννη ήταν η πρόταση του Τσαβούσογλου το καλοκαίρι του 2021. Το καλοκαίρι του 2021, όταν οι δύο στόλοι αντιπαρατάσσονται, ο Τσαβούσογλου έκανε φιλιρινικές δηλώσεις λέγοντας για ποιο λόγο ας κάνουμε μια διεθνή διάσκεψη στη Μεσόγειο να καθορίσει τα δικαιώματα καθενός. Και δεν ήταν μόνο του Τσαβούσογλου, ήταν και του κυρίου Βαρουφάκη. Και δεν ήταν μόνο του κυρίου Βαρουφάκη, ήταν του κυρίου Σόρος. Δηλαδή, βλέπετε. Ο κύριος Σόρος σε ποια χώρα είναι υπουργός εξωτερικών? Σε καμία. Αλλά έχει ένα ενδιαφέρον για τα διεθνή ζητήματα. Και τα ιδρύματα Σόρος είχαν προτείνει τη συνεκμετάλλευση. Κύριε Πρέσβη, με συγχωρείτε. Γνωρίζουμε ότι οι δρόντες στο διεθνές σκηνικό είναι τα κράτη. Βεβαίως. Από πότε έχουν αρχίσει μεγάλοι επιχειρηματίες να λειτουργούν ως κράτη και να αποτελούν δρόντες
στο διεθνές σκηνικό. Μια ιδέα έβαλε πάνω στο νερό ο κύριος Σόρος, αλλά ο κύριος Βαρουφάκης είναι Έλληνας πολιτικός και έχει αυτή την άποψη του κυρίου Τσαβούσογλου να φτιάξουμε μια διάσκεψη στην Ανατολική Μεσόγειο. Σε αυτή την άποψη του κυρίου Βαρουφάκη προσεχώρησε η κυρία Μπακογιάννη, χωρίς να το αναγνωρίσει καν την πατρότητα της ιδέας. Και αυτή είναι η άποψη που ο κύριος Βαρουφάκης αναγνώρισε την πατρότητα στον Σόρος. Δεν νομίζω. Διότι αυτό θα πρέπει να πάει παγωγικά. Εντάξει, δεν νομίζω ότι ευκόλως εννοούμε να παραλείπονται, αλλά η άποψη και των Αμερικανών, του κυρίου Χόκχαιμ, όταν έφτιαξε την συμφωνία συνεκμετάλλευσης της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης Λιβάνου-Ισραήλ και ταυτόχρονης οριοθέτησης, στην ίδια λογική κινείται. Πάντως, κύριε Πρέσβη, τεχνοκρατικά αυτό που πέτυχε ο κύριος Χόκσταϊν μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ ήταν ένα διπλωματικό θαύμα. Ήταν ένα διπλωματικό επίτευγμα γιατί το Ισραήλ και ο Λίβανος δεν αναγνωρίζει ο ένας τον άλλον. Είναι και σε εμπόλεμη κατάσταση. Είναι και σε εμπόλεμη κατάσταση τύπης. Όμως, ούτε ο Λίβανος διεκδικεί νησιά από το Ισραήλ, ούτε το Ισραήλ διεκδικεί νησιά από το Λίβανο. Το Ισραήλ όμως παραχώρησε, αν δεν κάνω λάθος, 800 τετραγωνικά χιλιόμετρα αποκλειστική οικονομική ζώνη που μέχρι τότε θεωρούσε δική του. Δηλαδή έκανε και το ένα βήμα πίσω για να βρεθεί. Προφανώς, ένας συμβιβασμός υπήρξε. Το πλεονέκτημα από αυτή την υπόθεση είναι το Ισραήλ που έχει τη δυνατότητα να αντλήσει υποθαλάσσιους πόρους και φυσικό αέριο μπορεί να το κάνει πλέον χωρίς να υπάρχουν ενστάσεις από την πλευρά του Λιβάνου. Επαναλαμβάνω, το ζήτημα με εμάς δεν είναι αυτό. Η Τουρκία διεκδικεί νησιά από εμάς στο Αιγαίο. Η Τουρκία διεκδικεί, αν πάμε σε μια συνεκμετάλλευση χωρίς να οριοθετήσουμε, η Τουρκία θα διεκδικήσει μερίδιο από τα θαλασσοτεμάχια νοτιοδυτικά της Κρήτης που έχουμε παραχωρήσει στην ExxonMobil σε συνεκμετάλλευση. Συνεκμετάλλευση χωρίς να οριοθετήσεις σημαίνει ότι τα δικά μου, λέει η Τουρκία, και τα της Ελλάδος μισά-μισά. Αυτήν την άποψη... Δηλαδή καθίσταται συνεταίρος η Τουρκία στον πλούτο των ελληνικών θαλασσών. Ακριβώς. Είπε η κυρία Μπακογιάννη πολύ χαρακτηριστικά ότι δεν έχει ταμπού. Εγώ ως επαγγελματίας διπλωμάτης, άνθρωπος που δούλεψε 35 χρόνια για το εθνικό συμφέρον, για το συμφέρον της Ελλάδος, όχι το συμφέρον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι το συμφέρον της Δύσης, η Ελλάδα με πλήρωνε, στον ελληνικό λαό ορκίστηκα, σε αντίθεση με την κυρία Μπακογιάννη, πίστη στο Σύνταγμα κτλ. Εγώ έχω ταμπού. Και πιστεύω ότι η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού έχει ταμπού. Τώρα, κάποιος άλλος νομίζω μίλησε και για μοναχοφάιδες. Μα προφανώς. Ακριβώς την ίδια λογική. Προφανώς. Να τα μοιράσουμε δηλαδή. Μα προφανώς. Το πρόβλημα δεν εντοπίζεται, όπως εξήγησα και πριν, μόνο σε ένα κόμμα. Διατρέχει οριζόντια το ελληνικό πολιτικό σκηνικό. Υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι βάζουν προτεραιότητα τα συμφέροντα της Δύσης, τα συμφέροντα των ΗΠΑ. Ο συγκεκριμένος μίλησε για μοναχοφάιδες, είχε διακριθεί για την ανιδιοτελή, το τονίζω ανιδιοτελή εξυπηρέτηση των συμφερόντων και των απόψεων της Σοβιετικής Ένωσης. Τώρα άλλαξε αφεντικά και διακρίνεται για την ανιδιοτελή, και πάλι το τονίζω, το ανιδιοτελή εξυπηρέτηση των συμφερόντων των ΗΠΑ. Αναφέρεσαι στον κύριο Κοτζιά. Ναι, αλλά ο κύριος Κοτζιάς, σε αντίθεση με τον κύριο Σόρος, ήταν υπουργός ελληνικής δημοκρατίας. Αυτό είναι το δράμα. Δηλαδή ότι όπως οι υπουργοί ήταν αυτοί οι οποίοι έφεραν την κατάσταση των σιδηροδρόμων εκεί σήμερα που όλο το Πανελλήνιο γνωρίζουμε, όπως οι υπουργοί ήταν αυτοί οι οποίοι πούλησαν για 45 εκατομμύρια, δηλαδή όσα ένα μεταχειρισμένο τάνκερ, όλους τους Έλληνες σιδηρόδρομους στους Ιταλούς, εν ονόματι της αριστεράς. Πιστεύω δηλαδή ότι τα κόκαλα αυτών που έπεσαν για τις ιδέες της αριστεράς θα γυρίζουν μέσα στους τάφους τους, για στους τόπους εκτελέσεως. Έτσι και με τον ορυκτό πλούτο κάποιοι επήγονται να τον εκποίησουν. Δεν εκποίησαν την πατρική τους περιουσία ποτέ, δεν έδωσαν από τους δύο χιτώνες τον έναν, όπως λέει το Ευαγγέλιο, αλλά τον πλούτο της χώρας είναι έτοιμοι να τον θυσιάσουν. Χωρίς ταμπού. Χωρίς ταμπού, για να παραμείνουν στον πολιτικό αφρό. Επειδή είπατε ότι αυτή η νοοτροπία
διατρέχει οριζόντια το πολιτικό σύστημα. Ξέρετε, τις μέρες που ακολούθησαν μετά το τραγικό συμβάν στα Τέμπη, υπήρχε μια απόπειρα διαχείρισης, επικοινωνιακής διαχείρισης της κατάστασης και είδαμε από διαφόρους δημοσιογράφοι λένε ότι είναι, αλλά και από μεγάλη εφημερίδα να επιχειρηματολογούν ως εξής. Να παραθέτουν 4-5 σημαντικά γεγονότα, τραγικά γεγονότα που συνέβησαν από το 2003 και μετά στην Ελλάδα και να επιχειρηματολογούν και να λένε ότι μετά από κάθε τραγωδία βελτιώθηκε η ναυσιπλοεία μετά το Σάμενα, βελτιώθηκαν οι δρόμοι μετά το θάνατο των μαθητών στα Τέμπη από την Βέρη, από την Ημαθία, από το μακροχώρι Ημαθίας, ότι με το μάτι αποκτήσαμε, με την πυρκαγιά στην Ηλία, τώρα λοιπόν θα κάνουμε σιδηρόδρομο. Και όλα αυτά προτού θαυτούν οι σωροί των νεκρών, θέλοντας να δείξουν στην ελληνική κοινωνία να στρέψει το βλέμμα της από τους θανάτους και να λένε να, ευτυχώς αυτό είπαν στην ουσία. Ευτυχώς που έγινε για να αποκτήσουμε σιδηρόδρομο. Όταν λοιπόν αυτό προκάλεσε την αντίδραση του κόσμου και αυτή η αντίδραση και αυτή διατρέχει οριζόντια όλη την ελληνική κοινωνία, βλέπουμε μια καινούργια θεωρία να κυκλοφορεί παντού στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και ηλεκτρονικό τύπο και τηλεοράσεις, η θεωρία των άκρων, ότι οι δημοσκοπήσεις αλλά και οι τάσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δείχνουν την αποστροφή και την καταδίκη μεγάλης μερίδας των πολιτών που ψηφίζουν όλα τα κόμματα, απέναντι σε όλα τα κόμματα και λένε εδώ υπάρχει απειλή, η απειλή των άκρων. Τελικά κύριε Πρέσβη, ποιοι είναι τα άκρα? Άκρα είναι οι Έλληνες πολίτες που αναγνωρίζουν με βάση αυτά που συμβαίνουν την κατάσταση που επικρατεί σε κόμματα, πολιτικό σύστημα και κράτος. Αυτή είναι άκρα ή άκρα είναι αυτοί οι οποίοι προκαλούν ακραίες καταστάσεις? Ελπίζω να μην σας έκανα στην ουσία εγώ την εισήγηση, αλλά θα ήθελα πραγματικά την άποψή σας για αυτό το θέμα. Ακραίοι είναι αυτοί οι οποίοι από αμέλεια, από ενδεχόμενο δόλο, από βαριά αμέλεια και ενδεχόμενο δόλο, με τη λογική πάμε και ό,τι βγει και ας βγουν νεκροί, σκότωσαν 57-59 πώς είναι ανθρώπους. Οι άλλοι που όταν έπιασε μια πυρκαγιά πάνω από 100 ανθρώπους στο μάτι. Άρα ακραία στην Ελλάδα είναι η εξουσία. Έτσι, μια ζωή η εξουσία ήταν το άκρο στην Ελλάδα. Και ο ελληνικός λαός αντιδρά σε αυτά και του προσάπτεται η μορφή του ακραίου. Εντάξει, υπάρχει θεωρία ότι δεν αρμενίζουμε στραβά, είναι στραβός ο γυαλός. Οι πολίτες ευθύνονται κατά το εξής, ότι ψηφίζουν ελεύθερα και ψηφίζουν τα συγκεκριμένα άκρα. Ψηφίζουν τους ανθρώπους οι οποίοι πούλησαν για 45 εκατομμύρια τους σιδηρόδρομους και τονίζω αυτό γιατί τους πούλησαν. Δεν ήταν ούτε από ευήθεια ούτε από αφέλεια. Τους πούλησαν στους Ιταλούς σε μια χρεοκοπημένη κρατική Ιταλική εταιρεία για να μην τους πάρουν οι Κινέζοι. Η άθλια κατάσταση. Δηλαδή υπάρχει και η γεωπολιτική διάσταση, διότι, συγγνώμη κύριε Πρέσβη, διότι υπάρχει άποψη που λέει ότι οι ελληνικοί σιδηρόδρομοι απαξιώθηκαν σκόπιμα και για εσωτερικούς λόγους. Για να προτιμάει ο κόσμος τα λεωφορεία και τα αυτοκίνητα, να έχουμε κατανάλωση καυσίμων, να έχουμε τον ειδικό φόρο κατανάλωσης που μπαίνουν στα ταμεία του κράτους και έτσι να απαξιώνεται ο σιδηρόδρομος. Άρα μπαίνει και μία, έχω ακούσει κι άλλα για το σιδηρόδρομο που Αθήνα-Πάτρα, όπου εκεί το κτέλ Πάτρας λέγεται ότι είναι ένα από τα σημαντικότερα στην Ελλάδα, από τα πιο ισχυρά οικονομικά. Είχαν και ένα πολιτικό εκεί εμπλεκόμενο και αυτοί σκόπιμα δεν άφησαν την σιδηροδρομική γραμμή να πάει διπλή στην Πάτρα και να
ακόμα νομίζω ότι βρίσκεται στο μέσο της διαδρομής. Εδώ εσείς βάζετε και μια γεωπολιτική διάσταση τώρα. Δεν αρνούμε ότι υπάρχουν εσωτερική ταπεινή, μικροκομματική ιδιοτέλεια, υπάρχει εσωτερική ιδιοτέλεια. Όμως, έχω άμεση εμπειρία ότι πολλοί επώνυμες πρεσβείες και πολλοί επώνυμες και διαβόητες υπηρεσίες της Δύσης, όταν η Κόσκο ήταν ο επισπεύδων για να πάρει, όπως πήρε το 2015, το λιμάνι του Πειραιά καθ' ολοκληρία, είχε αρχίσει το 2008 φτιάχνοντας μια τρίτη προβλήτα κτλ. Σε όλη αυτή την προσπάθεια έβαζαν ενστάσεις, χωρίς να βάζουν χρήματα για να πάρουν το έργο από την Κόσκο, και όταν είδαν ότι η Κόσκο κερδίζει, προσπάθησαν να τις στραγγαλίσουν παραλύοντας τον ΟΣΕ. Οι Κινέζοι βέβαια είναι πρακτικοί άνθρωποι. Βρήκαν άλλο τρόπο να στέλνουν τα εμπορευματοκιβώτια τους, τα containers στην Ευρώπη, με μικρότερα πλοία, στα Ιταλικά λιμάνια, στα Ισπανικά λιμάνια, ακόμη μέχρι και την Σλοβενία. Άρα προώθησαν. Εμείς όμως απαξιώσαμε τον ελληνικό σιδηρόδρομο σε μια προσπάθεια να στραγγαλίσουμε την Κόσκο. Αυτή είναι και η δικαιολογία που μου ελέγχθη όταν το 2017 πουλήθηκαν οι ελληνικοί σιδηρόδρομοι για αυτό το ευτελές ποσό από εν ονόματι ο κύριος Σπίρτζης, η κυρία Πέρκα, ο κύριος Δραγασάκης, διάπειροι υπερασπιστές των λαϊκών δικαιωμάτων, πούλησαν για 45 εκατομμύρια την περιουσία του ελληνικού λαού, την κυκλοφορία των τρένων στους Ιταλούς. Οι Ιταλοί είπαν πολύ καλά, είπαν ξεκάθαρα ότι εμείς είμαστε προστιθέντες. Μπήκαμε εκεί για να μην το πάρουν οι Κινέζοι. Δεν μπήκαμε για να επενδύσουμε. Να κάνουμε μια υπόθεση. Και τους επιδοτούμε, συγγνώμη, με 500 εκατομμύρια το χρόνο. 50. Ναι, με 500 εκατομμύρια στην δεκαετία πάνω. Ναι. Λοιπόν, το ερώτημα είναι όμως, γιατί να μην επιδοτούμε τον ΟΣΕ. Ακούστε, τα 50 εκατομμύρια αφορούν τις άγονες γραμμές. Δηλαδή αυτό γίνεται και στα πλοία και στα αεροπλάνα. Γιατί δεν μπορούσαμε να επιδοτούμε με αυτό το ποσό την ελληνική εταιρεία? Γιατί έπρεπε με 45 εκατομμύρια μας λείπανε. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Κάναμε μία υπόθεση. Εάν αγόραζαν οι Κινέζοι δυστυχώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο, τα αεροδρόμια στην Fraport, ο Πειραιάς στους Κινέζους, ο Πειραιάς στους Κινέζους, ο σιδηρόδρομος στους Ιταλούς και οι διαιτητές τους ξένους. Ούτε ποδόσφαιρο, ούτε πρωτάθλημα μπορούμε να διοργανώσουμε. Αλλά εν πάση περιπτώσει να κάνουμε μία υπόθεση. Εάν τον έπαιρναν οι Κινέζοι, η Ελλάδα θα είχε υπερσύγχρονους λειτουργικούς σιδηροδρόμους, τουλάχιστον στη γραμμή Αθήνα, Θεσσαλονίκη και Ιδωμένη, ίσως και Εύρο και... Οι Κινέζοι θα προωθούσαν τις εμπορικές αμαξοστοιχίες με ασφάλεια και ταχύτητα. Αυτό είναι το συμφέρον τους. Από τη στιγμή που τους δώσαμε το λιμάνι του Πειραιά, πίστευαν ότι οι ελληνικοί σιδηρόδρομοι λειτουργούν και είναι διατεθειμένοι και ήσαν και είναι, φαντάζομαι, διατεθειμένοι να τους βοηθήσουν. Αν δεν θέλουμε τους Κινέζους, θα έπρεπε να βρούμε κάποιον άλλον. Η δικιά μου άποψη δεν είναι ούτε να τους δώσουμε στους Ιταλούς, ούτε στους Γάλλους, ούτε στους Ιαπωνέζους που έχουν εξαιρετικούς σιδηρόδρομους, οι Ιαπωνέζοι και οι Γάλλοι. Η δική μου άποψη είναι να τους δώσουμε στη χώρα. Οι σιδηρόδρομοι δεν μπορούν να λειτουργήσουν τριχοτομημένοι. Πρέπει να είναι ένα ενιαίο σύνολο, όπως ο παλιός ΟΣΕ, είχε και τις υποδομές, είχε και την κυκλοφορία, είχε και την ασφάλεια μαζί. Πρέπει λοιπόν να το επανασυστήσουμε και να τον επανεθνικοποιήσουμε. Γίνεται στο Ηνωμένο Βασίλειο, γίνεται και σε άλλες χώρες αυτό, και να επενδύσουμε εκεί τα χρήματα που απαιτούνται για την ασφαλή κυκλοφορία ανθρώπων πρωτίστως και εμπορευμάτων μετά. Και των Κινέζων και όποιοι άλλοι θέλουν να διακινούν και τα δικά τους εμπορεύματα. Και να πληρώνουν. Προφανώς να πληρώνουν. Κύριε Πρέσβη, τζάμπα δεν θα πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Απλά θα ήθελα να προετοιμαστείτε. Ξέρετε, τα τέλη Φεβρουαρίου έγινε μία σύνοδος στις ΗΠΑ για τη Λιβύη. Η Λιβύη έχει τεράστιο ενδιαφέρον για μας, το αναφέρατε πριν από λίγο και εσείς στο θέμα της συνεκμετάλλευσης, λόγω του λεγόμενου τουρκολιβικού μνημονίου. Σε αυτήν την σύνοδο συμμετείχε η Γερμανία, η Ιταλία, η Αίγυπτος, τα Εμιράτα και η Τουρκία, και δεν συμμετείχε η Ελλάδα. Η Ελλάδα που έχει τα μεγαλύτερα θαλάσσια σύνορα με την Λιβύη, τα μεγαλύτερα, η Ελλάδα που έδωσε τα πάντα στις ΗΠΑ,
είχε αποκλειστεί από τη Γερμανία και τώρα αποκλείστηκε από τις ΗΠΑ. Ετοιμάστε την απάντησή σας. Πάμε σε ολιγόλεπτο διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Φίλες και φίλοι, και πάλι μαζί. Φιλοξενούμενος είναι ο πρέσβης Επιτιμίου, ο κύριος Γεώργιος Αϊφαντής. Είχε προηγηθεί πριν το διάλειμμα η ερώτηση για την Λιβύη. Η σύνοδος που έγινε στις ΗΠΑ ήταν απούσα η Ελλάδα, αποκλείστηκε και πάλι δυστυχώς. Το ζητούμενο, εξ όσων γνωρίζουμε, ήταν στη σύνοδο η εκδίωξη των μισθοφόρων της Βάγνερ που είναι κοντά στον στρατάρχη Χαφτάρ, αλλά όχι των μισθοφόρων της Τουρκίας. Μια κατάσταση που, αν γίνει, θα σημαίνει ότι αποδυναμώνεται ο Χαφτάρ, ενισχύεται η Τουρκία και μειώνονται οι πιθανότητες να ακυρωθεί το τουρκολιβικό μνημόνιο. Και το επόμενο ζητούμενο ήταν και οι εκλογές στη Λιβύη, εκλογές που θα φέρουν μια νόμιμη κυβέρνηση μακράς διάρκειας όσο προβλέπει το Σύνταγμα. Αυτό το ερώτημα λοιπόν απευθύναμε πριν το διάλειμμα στον κύριο Πρέσβη. Κύριε Πρέσβη, γιατί αποκλείστηκε η Ελλάδα από αυτήν την εξαιρετική σημασία για τα εθνικά μας συμφέροντα σύνοδο? Η Ελλάδα αποκλείστηκε γιατί είναι απούσα από το πεδίο. Η Τουρκία είναι παντοδύναμη στο πεδίο. Στην δυτική Λιβύη πολύ παντοδύναμη κυριολεκτικά και με αρκετή επιρροή και στην Ανατολική Λιβύη και στην Νότια Λιβύη. Η Ελλάδα δεν είναι πουθενά. Έχουμε μια υποτυπώδη διπλωματική αποστολή στην Τρίπολη και ένα υποτυπώδες προξενείο στη Βενγάζη. Συνεπώς, εάν δεν στείλουμε μια στρατιωτική αποστολή στη Βενγάζη από τους αξιωματικούς μας να ακούσουν και τον ήχο των όπλων εν καιρό πολέμου και επαφιέμεθα μόνο σε κάποιους διπλωμάτες έρημους και εγκαταλελειμμένους εκεί, τότε δεν θα καλούμεθα, διότι δεν θα παίζουμε κανένα ρόλο να μας καλέσουν. Γιατί, για ποιο λόγο? Εκλήθησαν όσοι παίζουν ρόλο επί του πεδίου. Δεν θα μπορούσαμε να επικαλεστούμε τις ελληνοαμερικανικές σχέσεις που είναι σε υψηλότατο επίπεδο και πανίσχυρες, να ζητήσουμε από τις ΗΠΑ να καλέσουν την Ελλάδα? Δεν μπορούσαμε αυτό να το κάνουμε? Εικάζω ότι τις επικαλεστήκαμε και ότι το ζητήσαμε και δεν ικανοποιήθηκε το αίτημά μας. Εγώ δεν λέω να κάνουμε κινήσεις απελπισίας ή κινήσεις για τα μάτια του κόσμου, για να το πω καλύτερα. Εγώ λέω πώς μπορούμε να κληθούμε. Εάν στείλουμε μια στρατιωτική αποστολή στο στρατάρχη Χαφτάρ, δίνοντάς του μια εναλλακτική λύση στη στήριξη της Βάγνερ, από Έλληνες αξιωματικούς, όλους αυτούς οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να υπερασπίσουν τον εθνικό χώρο, τα εθνικά συμφέροντα κτλ. Εάν δηλαδή τους βάλουμε σε μια προοπτική να κάνουν αυτό που κάνουν οι Τούρκοι συναδελφοί τους, που υπερασπίζουν στη Λιβύη τα τουρκικά συμφέροντα και με το αίμα τους μάλιστα, ελπίζω οι δικοί μας να μην χρειαστεί να δώσουν το αίμα τους, αλλά θα πρέπει να είναι έτοιμοι αν χρειαστεί, γιατί εκεί γίνεται πόλεμος. Εάν λοιπόν έχουμε το στομάχι να διακινδυνεύσουμε, τότε θα είμαστε παρόντες και στο τραπέζι των αποφάσεων. Να είμαστε παρόντες στο τραπέζι των αποφάσεων επειδή είμαστε καλοί φίλοι των Αμερικανών, οι Αμερικανοί μας περιορίζουν στην κρεβατοκάμαρά τους και δεν μας καλούν εκεί που λαμβάνουν οι αποφάσεις. Λοιπόν, να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Είχαμε σοβαρές εξελίξεις στην Τουρκία που σχετίζονται με την συμμαχία του έθνους ή την εθνική συμμαχία των 6 κομμάτων που θα αντιπαρατεθούν στις εκλογές της 14ης Μαΐου, μάλιστα στις 14ης Μαΐου, με τον Ερντογάν. Από τη μία πλευρά λοιπόν έχουμε τα 6 κόμματα με επικεφαλής το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα του Κεμάλ Κιλισδάρογλου και από την άλλη πλευρά έχουμε τον Ερντογάν, ο οποίος συνασπίζεται με τους γκρίζους λύκους του Κόμματος Εθνικιστικής Δράσης και του Κόμματος Μεγάλης Ενότητας. Εκεί λοιπόν είχαμε κάποιες παλινοδίες της Αξενέρ. Τελικώς αυτές οι παλινοδίες, παρότι στην αρχή ο Ερντογάν πανηγύρισε γιατί είπε ότι διαλύεται η συμμαχία των 6, τελικώς επανερχόμενη η Αξενέρ έγινε ένας συμβιβασμός και δέχτηκαν οι 5 να είναι υποψήφιοι αντιπρόεδροι οι δήμαρχοι των Μητροπολιτικών Δήμων Κωνσταντινούπολης και Άγκυρας, ο Εκρέμ Ιμάμογλου και ο Μανσούρ Γιαβάς. Ο Εκρέμ Ιμάμογλου με περάσματα σημαντικά
στην κέντρο-αριστερά και στην κέντρο-δεξιά στην Τουρκία. Ο δε Μανσούρ Γιαβάς με ισχυρά περάσματα στους γκρίζους λύκους, στους ακραίους εθνικιστές και στους Ισλαμιστές, καθότι και ο ίδιος προέρχεται από το κόμμα των γκρίζων λύκων, στη συνέχεια μεταπήδησε στο κόμμα των μεταμφιεσμένων γκρίζων λύκων που είναι της Μεράλ Αξενέρ. Και έχουμε λοιπόν τον Κεμάλ Κιλιτζντάρογλου, τελικώς ορίστηκε ως ο υποψήφιος των 6 που θα κληθεί να αντιμετωπίσει τον Ερντογάν. Έχουμε και τις πρώτες 3 δημοσκοπήσεις, οι οποίες φέρνουν τον Κεμάλ Κιλιτζντάρογλου περίπου 10 μονάδες μπροστά από τον Ερντογάν. Μιας σύντομης, ίσως και μεγαλύτερης άνοιξης. Αλλά αυτό είναι μια ανάλυση που εγώ προσωπικά ως επαγγελματίας Έλληνας διπλωμάτης την αφήνω στους Τούρκους σχολιαστές, πολλοί από τους οποίους είναι εξαιρετικά οξυδερκείς και διεισδυτικοί. Εμένα με ενδιαφέρουν οι θέσεις της αντιπολίτευσης και οι θέσεις της αντιπολίτευσης δεν προϊονίζουν τίποτε καλό για την Ελλάδα. Πολύ περισσότερο που η αντιπολίτευση, αν επικρατήσει, θα έχει πίσω της, θα βρει οι απαιτήσεις της, που είναι αυτές οι απαιτήσεις που έχει προβάλει η γαλάζια πατρίδα, που έχει προβάλει ο Ερντογάν κτλ., θα βρουν ευήκοα ότα στα μάτια των συμμάχων μας. Οι Τούρκοι λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι κάνουν τη δουλειά τους. Το θέμα είναι τι κάνουν οι σύμμαχοί μας. Οι σύμμαχοί μας μας έχουν ως αναλώσιμο. Εάν χρειαστεί να ρημουλκηθεί πίσω στην ατοική μάνδρα η νέα τουρκική κυβέρνηση, ο μόσχος ο συστευτός θα είμαστε εμείς. Για τον Άζο το ιό θα σφαγεί ο συστευτός μόσχος και αυτός θα είναι τα ελληνικά νησιά. Πρώτα απ' όλα με την αποστρατιωτικοποίηση, η οποία θα μας επιβληθεί από το ΝΑΤΟ, και το δεύτερο με διάφορες μορφές συνεκμετάλλευσης, οι οποίες έχουμε και τόσους προθήμους, θα μπουν στο τραπέζι της ημερησίας διάταξης. Συνεπώς, βλέπω πάρα πολλούς αναλυτές που βγαίνουν και λένε, κάνουν συστάσεις από τηλεοράσεως, διάφορους καθηγητές, για το τι πρέπει να πράξει η Δύση έναντι της Τουρκίας. Εγώ μιλάω για το τι πρέπει να κάνουμε εμείς, οι Έλληνες, για τη χώρα μας. Θα πρέπει αυτή τη στιγμή που η Τουρκία εκ των πραγμάτων δεν μπορεί ούτε να υλοποιήσει την υπόσχεσή της, την απειλή της για πόλεμο, κάζους μπέλι, να προεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα. Γύρω από την Κρήτη και κατά μήκος της υπηρωτικής ακτογραμμής σε πρώτο βήμα. Σωστά τα λέτε, αλλά είναι δυνατόν. Εάν η άλλη χώρα του ΝΑΤΟ, εν προκειμένου η Ελλάδα και η το πολιτικό της σύστημα, φοβάται ή θέλει. Κύριε Πρέσβη, μήπως είναι άλοθη, είναι πολύ κοντά. Μήπως είναι άλοθη για αυτούς που αποφασίζουν στην Ελλάδα διαχρονικά το κάζους μπέλι, επειδή δεν θέλουν και να μην υπήρχε το κάζους μπέλι, δεν θέλουν να επεκτείνουν τα χωρικά ύδατα και για άλλους λόγους. Χρησιμοποίησα 2 ρήματα. Φοβάται ή θέλει. Και είπα ότι και ο φόβος από την αντίδραση της Τουρκίας είναι πολύ κοντά στην επιθυμία να τα μοιράσουμε με την Τουρκία. Συνεπώς αυτή είναι η στιγμή όπου η Τουρκία και λόγω των σεισμών και λόγω της πολιτικής της αστάθειας δεν μπορεί να υλοποιήσει όσα παράλογα μας απειλούσε. Και λόγω των αποψηλωμένων ερισμάτων που έχει στη Δύση. Ακριβώς. Τα χειρότερα όμως εγκλήματα, το είδαμε και στα τρένα, γίνονται διαπαραλήψεως. Ο κ. Καραμανλής, του Αχιλλέως, δεν πήγε να βάλει καμιά πέτρα στις ράγες, άφησε τα πράγματα να εξελιχθούν. Και εκεί είναι η πολιτική του ευθύνη. Όσοι λοιπόν αφήνουν τις ευκαιρίες να παρέρχονται στη διεθνή κονίστρα, αυτοί φέρουν τις σοβαρότατες ευθύνες. Λοιπόν, μας ενδιαφέρει γιατί η Γεωργία είναι μια φίλη χώρα, κύριε Πρέσβη. Είναι μια χώρα περίπου 4 εκατομμυρίων κατοίκων. Ο γεωργιανός λαός είναι ιστορικός λαός στην περιοχή. Μάλιστα, παρότι δεν έχει πολλά εκατομμύρια, δεν έχει μεγάλο πληθυσμό αυτή η χώρα, έχει ιστορία, έχει το δικό της αλφάβητο. Υπάρχει ολόκληρη οικογένεια γεωργιανών γλωσσών που σε αυτήν συμπεριλαμβάνονται πέρα από τα γεωργιανά και τα λαζικά. Είδαμε τις τελευταίες μέρες να γίνονται διαδηλώσεις
με αφορμή ένα νομοσχέδιο το οποίο χαρακτήριζε ως ξένους πράκτορες μη κυβερνητικές οργανώσεις και μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία χρηματοδοτούνταν από πρόσωπος του State Department να δηλώνει ότι οι ΗΠΑ ζητούν από την κυβέρνηση Γεωργίας να επιτρέψει την ελεύθερη έκφραση των πολιτών. Τι σημαίνει αυτό για τη Γεωργία? Πώς είναι δυνατόν ένας νόμος να οδηγεί σε μια εξέγερση που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ή τέλος πάντων είναι στα πρόθυρα μιας πορτοκαλίας, μιας έγχρωμης επανάστασης? Έχει υπάρξει έγχρωμη επανάσταση στη Γεωργία. Τίποτα δεν αποκλεί μια δεύτερη φάση. Μην ξεχνάτε ότι και η Ουκρανία άρχισε με ένα νόμο τον οποίο αρνήθηκε να ακυρώσει ο τότε πρόεδρος, με την οποία όλη η βιομηχανία ατσαλιού της Ουκρανίας, μια από τις μεγαλύτερες στην Ευρώπη, περιήρχεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αρνήθηκε να το κυρώσει αυτόν τον νόμο, αυτή τη συμφωνία, και αυτό ήταν η αφορμή. Το έναυσμα ακριβώς. Άρα και ο νόμος τώρα για την περί ξένων πρακτόρων, ο οποίος όντως είναι ένας νόμος πολύ περίπου αντιγραφή του ρωσικού. Είναι πάντως περιοριστικός. Δηλαδή, είναι περιοριστικός. Δηλαδή από τη στιγμή που γνωρίζουμε ότι και στην Ελλάδα ήρθαν ξένες εταιρείες και είπαν να αγοράζω αυτό το μέσο μαζικής ενημέρωσης. Δεν μπορείς να το χαρακτηρίσεις τώρα. Ασφαλώς πρέπει να ψάξει το κράτος και να βρει τι κρύβεται από πίσω. Ναι, αναπτύσσουν πολιτική δραστηριότητα και ξένες εταιρείες ΜΜΕ και αναπτύσσουν δημοσιογραφική και πολιτική επιρροή στη Γεωργία. Το κάνουν για την επανένωση της Γεωργίας, δηλαδή για να περιέλθει ξανά πίσω η Οσετία, η Αμπχαζία κτλ. Στον έλεγχο της γεωργιανής κυβέρνησης. Αν το πιστεύει κανείς αυτό, εγώ δεν το πιστεύω. Πιστεύω ότι και είναι προφανές και τα όσα είπαν οι Αμερικανοί και τα όσα είπε ο πρόεδρος Ζέλενσκι, προσπαθούν να επεκτείνουν την σύγκρουση που εκδηλήσεται, μένεται στην Ουκρανία και που σοβεί στη Γεωργία, προσπαθούν να πετύχουν νέα έκρηξη στη Γεωργία και ένα δεύτερο μέτωπο, στο οποίο ούτε οι Ουκρανοί, κανείς δεν θα βάλει πλάτη, το αίμα πάλι θα του βάλουν οι Γεωργιανοί πολίτες. Λοιπόν, πριν από λίγες ημέρες επισκέφθηκε το Ισραήλ και στη συνέχεια τη βορειοανατολική Συρία ο στρατηγός Μαρκ Μίλι, ο οποίος είναι ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ, ο ανώτατος στρατιωτικός αξιωματούχος των ΗΠΑ. Και ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχει η επίσκεψή του στην βορειοανατολική Συρία, όπου σταθμεύουν επισήμως 900 Αμερικανοί στρατιωτικοί, πιθανότατα υπάρχουν και κάποια στελέχη ιδιωτικών εταιριών ασφάλειας, ιδιωτικού στρατού ας πούμε. Πήγε λοιπόν εκεί, σύμφωνα με δήλωση των ΗΠΑ, δεν συναντήθηκε με στελέχη αξιωματούχους των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, με Κούρδους δηλαδή, αλλά με την αποχώρησή του εκλήθη ο κύριος Τζεφ Φλέικ, αν δεν κάνω λάθος, ο πρέσβης των ΗΠΑ στην Άγκυρα, εκλήθη στο τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών και του ζητήθηκαν εξηγήσεις. Τι ζητούσε ο κύριος Μίλι στη βορειοανατολική Συρία? Πώς κρίνεται αυτή την επίσκεψη? Πιστεύω ότι οι ΗΠΑ κοίδονται των συμφερόντων τους. Και οι Κούρδοι αυτή τη στιγμή είναι η μάχημη δύναμη απέναντι στον ISIS. Ο ISIS απειλεί την εθνική ασφάλεια των ΗΠΑ και όχι μόνο των ΗΠΑ, και τη δική μας και των άλλων δυτικών χωρών. Συνεπώς, ο Αμερικανός ΓΕΘΑ έπραξε αυτό που επιτάσσουν τα συμφέροντα της χώρας του. Συνομίλησε με τους Κούρδους. Προφανώς συνομίλησε με τους Κούρδους. Αρνούνται οι ΗΠΑ. Πιθανόν να έγινε μυστικά. Δεν βγάλανε φωτογραφίες. Ναι, πιθανόν να έγινε μυστικά αυτό. Αυτό είναι. Ας το δουν οι τηλεθεατές, ας το κρατήσουν στο μυαλό τους, διότι περίπου το να συνομιλεί κανείς με Κούρδους, κάποιος Έλληνας με Κούρδους στην Ελλάδα, ισοδυναμεί με κατηγορία σχάτη της προδοσίας. Εμείς δεν μιλούμε με όσους ενοχλούν την Άγκυρα. Και γι' αυτό το λόγο οι ΗΠΑ έχουν υποστηρίξει τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, τους Κούρδους δηλαδή, με παραπάνω από $1 δισεκατομμύριο οπλικά συστήματα και βοήθεια, τα οποία πέρασαν από τον επίσημο προϋπολογισμό του Υπουργείου Άμυνας των ΗΠΑ. Και γι' αυτό η Τουρκία είναι, ας μου επιτραπεί η έκφραση, στα κάγκελα,
Και αυτός είναι και ένας από τους λόγους, που υποχρέωσαν τον Ερντογάν να στρέψει το πρόσωπο προς τη Μόσχα, την Τεχεράνη και την Κίνα. Επιτρέψτε μου να σας πω, η Τουρκία απαιτεί να έχει ένα δικαίωμα ελέγχου στη Συρία. Εκτός των σύνορων. Εκτός των σύνορων τους. Στους Κούρδους που διαβιούν στη Συρία, με τη λογική ότι έχει ένα πρόβλημα γενικώς με τους Κούρδους, έχει ένα πρόβλημα γενικώς με τους μαύρους και τους χτυπάει όπου τους βρει. Λοιπόν, αυτά είναι παράλογα πράγματα. Και η Ελλάδα ποτέ δεν έχει στηρίξει, η ελληνική εξωτερική πολιτική ποτέ δεν έχει πει ότι οι Κούρδοι πολίτες της Συρίας, καταδικάζουμε το καθεστώς Άσαντ σε όλους τους τόνους, αλλά ποτέ δεν λέμε ότι οι Κούρδοι πολίτες της Συρίας έχουν δικαίωμα στην αυτοδιάθεση, έχουν δικαίωμα στην αυτονομία και έχουν δικαίωμα να διαφυλάσσουν στην αυτοάμυνα και έναντι του Άσαντ και έναντι της Τουρκίας. Δηλαδή, συγγνώμη κύριε Πρέσβη, τώρα δεν έχουμε καλές σχέσεις ούτε με την Τρίπολη ούτε με τη Βενγκάζη. Δεν έχουμε καλές σχέσεις ούτε με την Δαμασκό, ούτε με το Κάμισλο και τη Ράκα. Πώς το καταφέρνουμε αυτό, είναι επίτευγμα. Έχουμε εξαιρετικές σχέσεις με την Άγκυρα. Μας φτάνει αυτό. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα, που είναι η επίσκεψη του Υπουργού Άμυνας των ΗΠΑ. Έχουν πυκνώσει επισκέψεις στην περιοχή, στη Βαγδάτη και στην Αρμπίλ, τα Αλεξανδρινά Άρβιλα, δηλαδή στην πρωτεύουσα του Νοτίου Κουρδιστάν, της αυτόνομης περιοχής του Κουρδιστάν, που είναι συνταγματικά κατοχυρωμένο το καθεστώς της αυτονομίας με το Σύνταγμα του 2005 του Ιράκ. Επισκέφθηκε λοιπόν ο κύριος Όστιν, ήταν ο τελευταίος στρατιωτικός διοικητής στο Ιράκ. Ήταν ικανός στρατιωτικός, επισκέφθηκε λοιπόν τη Βαγδάτη και συνέχεια την Ερμπίλ, τα Άρβιλα. Και εκεί συναντήθηκε με τον Νετζιρβάν Μπαρζανί, τον πρόεδρο της Αυτόνομης Δημοκρατίας και άλλους αξιωματούχους και ζήτησε να συνενωθούν οι Πεσμεργά, γιατί εκεί στο Κουρδιστάν η Πεσμεργά, που είναι ο στρατός αν θέλετε του Κουρδιστάν, ανήκει στα κόμματα και όχι στο κράτος. Έχουμε λοιπόν δύο στρατούς, ο ένας ανήκει στο Δημοκρατικό Κόμμα του Κουρδιστάν και ο άλλος ανήκει στην Πατριωτική Ένωση του Κουρδιστάν. Μπαρζανί ο ένας, Ταλαμπανί ο άλλος. Οι Αμερικανοί ζήτησαν να ενωθούν, να έχουν ενιαία διοίκηση, να ελέγχονται από μια ενιαία διοίκηση και να μην ανήκουν σε κόμματα. Αυτό κάτι προϊονίζεται αυτό. Γιατί να θέλουν ενωμένους τους Πεσμεργά? Μήπως περιμένουμε να γίνει κάτι στο Ιράν, μια που έχετε υπηρετήσει στην Τεχεράνη ως πρέσβης της ελληνικής δημοκρατίας εκεί? Πιστεύω ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες περικυκλώνουν το Ιράν. Ταυτόχρονα η ενοποίηση των Πεσμεργά ισχυροποιεί το Ιρακινό Κουρδιστάν και έναντι της Τουρκίας. Η Τουρκία στο όρος Καντήλ το θεωρεί πίσω αυλή της, μπαινοβγαίνει τακτικά, κάνει επιχειρήσεις, σκοτώνει Ιρακινούς πολίτες κουρδικής καταγωγής. Συνεπώς οι Ηνωμένες Πολιτείες θέλουν να έχουν πολλά σίδερα στη φωτιά και υποδεικνύουν στους διάφορους τοπάρχες τους τι πρέπει να πράξουν. Τους λένε να ενωθούν για να είναι αξιόμαχη δύναμη και έναντι των Ιρανών και έναντι των Τούρκων. Υπενθυμίζω ότι ο τελευταίος στρατηγός, Ιρανός στρατηγός που περιόρισε τους Κούρδους του Βορείου Ιράκ και δεν τους επέτρεψε να καταλάβουν το Κυρκούκ και τα λοιπά, ήταν ο Μακαρίτης ο Σουλεϊμανί. Ο Κασίμ Σουλεϊμάνι. Κασίμ Σουλεϊμάνι, τον οποίο μετά δολοφόνησε ο πρόεδρος Τραμπ στη Βαγδάτη και τα λοιπά, τι επινεύσει άλλων συμμάχων των Ηνωμένων Πολιτειών στην περιοχή. Συνεπώς, τα πράγματα είναι κοινικά. Εμείς έχουμε ένα προξενείο, το αναφέρω για τους ακροατές σας, στο Αρμπίλ. Παραδοσιακά είναι μια τρύπα όπου πετάνε τους μη επιθυμητούς. Δεν ασκούμε καμία επιρροή. Γίνεται ένα περιορισμένο εμπόριο βίζας από εκεί. Αυτό ήξερα εγώ πριν φύγω και το ήξερα καλά. Και δεν έχουμε καμία παρουσία, διότι ενοχλείται η Τουρκία από ελληνική διπλωματική παρουσία. Ξέρετε, κύριε Πρέσβη, είχαμε επισκεφθεί τότε, ο κύριος Σαμαράς είχε δώσει την άδεια, με 5 ή 6 βουλευτές, διακομματική επιτροπή, είχαμε επισκεφτεί την Ερμπίλ και τη Σουλεϊμανίγια και αυτό που διαπιστώσαμε
τότε δεν είχαμε διπλωμάτη, είχαμε έναν εμπορικό ακόλουθο εκεί. Αυτό που διαπιστώσαμε ήταν ότι όλες οι πόρτες ήταν ανοιχτές. Ο πρόεδρος του Κοινοβουλίου, ο αντιπρόεδρος του Κοινοβουλίου κάναν ανταγωνισμό ποιος θα μας δεχθεί, ποιος θα μας περιποιηθεί, ο Περιφερειάρχης, ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο Υπουργός Ανάπτυξης, οι πάντες, οι πάντες. Και αυτό που προσπαθούσαν να καταλάβουν οι άνθρωποι αυτοί είναι γιατί είναι επούσα η Ελλάδα από αυτή την περιοχή που είναι περίπου στο μέγεθος της Ελλάδας, έχει μια οικονομία που αναπτύσσεται, θέλουν πράγματα από την Ελλάδα, κατασκευαστικές εταιρείες, προϊόντα, διότι ο πρωτογενής τομέας και γενικώς η παραγωγή και ακόμη και ο βιομηχανικός, ο δευτερογενής τομέας ήταν κατεστραμμένος λόγω του μακροχρόνιου πολέμου με τον Σαντάμ. Δηλαδή θα μπορούσε η Ελλάδα να έχει εξαγωγές αρκετών δισεκατομμυρίων ευρώ στην περιοχή, αλλά και άδειλους πόρους με κατασκευαστικές εταιρείες πολλών δισεκατομμυρίων, και η Ελλάδα έχει σχεδόν μηδενική παρουσία. Κάποιοι Έλληνες ήρωες επιχειρηματίες υπάρχουν στην περιοχή. Τέλος πάντων, να περάσουμε στο τελευταίο θέμα που σχετίζεται με την περιοχή, είναι το Κατάρ. Οι Financial Times έγραψαν ότι ένας Τούρκος επιχειρηματίας δικηγόρος με έδρα το Λονδίνο, ο οποίος ανήκει στους Ισλαμιστές επιχειρηματίες παύλα δικηγόρους, στο περιβάλλον του Ερντογάν χρηματοδότησε τον Παντσέρη αλλά και τον σύντροφο της κυρίας Καηλή, τον Τζόρτζι, με 350 εκατομμύρια ευρώ για ηθικό λόμπι. Δηλαδή να προωθήσει τα συμφέροντα της Τουρκίας στην ουσία. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα, ότι αυτές οι εταιρείες που χρηματοδοτήθηκαν, καταρχάς, και είσαι πολιτικός της Ελλάδας, τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή δεν είναι αδιανόητο, δεν μπορώ να καταλάβω. Πώς δέχεται ένας Έλληνας πολιτικός να χρηματοδοτείται για όποιο λόγο από έναν Τούρκο επιχειρηματία, από οποιονδήποτε ξένο, εμπροκειμένου από έναν Τούρκο επιχειρηματία με αυτά τα χαρακτηριστικά? Εγώ πραγματικά δεν μπορώ να το διανοηθώ. Πώς... Κύριε Καλεντερίδη, το πρόβλημα έχει πολλές πτυχές. Ας πάρουμε την πιο ουσιαστική. Μια εταιρεία θα αρχίσει από τον θυρωρό ή από το διοικητικό της συμβούλιο. Από αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις. Συνεπώς, τι κάνει νιάου-νιάου στα κεραμίδια? Το δημοκρατικό έλλειμμα που διαπιστώναμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το οποίο ήταν εγγενές, ήταν αυτό που λένε οι φίλοι μας οι Αγγλοσάξονες built in, ήταν δηλαδή κατασκευής εκεί μέσα. Ενσωματωμένο. Έδωσε τη δυνατότητα στη διαφθορά να το καλύψει. Δεν ανησυχεί κανείς για την έλλειψη δημοκρατίας, διότι όπως μας εξήγησαν σε όλους τους τόνους όταν ξέσπασε το σκάνδαλο Καΐλη, το λόμπι που είναι έκφραση συμφερόντων πολιτών, όχι οικονομικών συμφερόντων, το λόμπι το αναπληρώνει. Δηλαδή έχουμε ένα οργανισμό ο οποίος ουσιαστικά δεν λογοδοτεί σε κανέναν, ούτε σε εθνικές κυβερνήσεις, ούτε στους πολίτες που ψηφίζουν. Δεν υπάρχει σαφές εκλογικό σώμα και το εκλογικό σώμα, ψηφίζοντας για το Ευρωκοινοβούλιο, δεν έχει κανέναν έλεγχο. Όχι ένα περιφερειακό φαινόμενο, κυρία Καηλή, ήταν η πολιτικός μοντέλο. Έλεγε αυτά που έπρεπε να πει, τις κοινοτοπίες που έπρεπε να πει και ψήφιζε όπως πρέπει να ψηφίζει. Είναι προφανές ότι υπάρχει ζήτημα με τη δραστηριότητα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, το έδειξαν τα εμβόλια μέρα μεσημέρι, ντάλα μεσημέρι. Εννοείται το σκάνδαλο των εμβολίων, για το οποίο θα μιλήσουμε σε μια άλλη εκπομπή. Ναι. Συνεπώς, εάν πραγματικά θέλουμε να μιλάμε στον ελληνικό λαό για την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν θα πρέπει να μιλάμε για αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένα σκάνδαλο τουλάχιστον 30 δισεκατομμυρίων μόνο για την τρίτη παραγγελία εμβολίων. Μα ακριβώς. Λοιπόν, Big money. Κύριε Πρέσβη, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Εγώ σας ευχαριστώ για τις πολύτιμες γνώσεις που δεχθήκατε να μοιραστείτε μαζί μας και με τους τηλεθεατές μας. Κυρίες και κύριοι, άλλη μια εκπομπή γεωπολιτικά έφτασε στο τέλος της. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.